Ως Διευθύντρια των Ιατρικών Κέντρων Α Πρόληψης, είμαι ιδιαίτερα υπερήφανη που ανακοινώνω ότι είμαστε οι πρώτοι στην Ελλάδα που εφαρμόζουμε την τεχνητή νοημοσύνη στην κυτταρολογία μέσω του συστήματος Hologic Genius Digital Diagnostic. Με αυτή την πρωτοποριακή τεχνολογία εξασφαλίζουμε απόλυτη ακρίβεια στην ανίχνευση προκαρκινικών και καρκινικών αλλοιώσεων. Ενισχύουμε την αξιοπιστία των κλασικών κυτταρολογικών εξετάσεων, όπως την κυτταρολογική ουρών, τεστ Παπα-Νικολάου και πολλών άλλων κυτταρολογικών δειγμάτων. Προσφέρουμε στους εξεταζόμενους την πιο σύγχρονη μορφή πρόληψης. Η υγεία είναι το πιο πολύτιμο αγαθό και η πρόληψη είναι ισχυρότερη επένδυση. Για περισσότερες πληροφορίες, κλείστε το ραντεβού σας στο Πολυιατρείο της Δάφνης στο 210 97 56 566.